πάντα αισθάνεσαι μικρός, Γιώργο, όταν βρίσκεσαι στη φύση, ότι δεν είσαι τίποτα τελικά. Έχεις σκεφτεί ποτέ πόσο θα αντέξεις να κάνεις αυτή τη δουλειά, θα την κάνεις μέχρι τέλους? Ναι, σωματικά και ψυχικά είναι κάτι πολύ κουραστικό, Γιώργο. Νομίζω θα το κάνω μέχρι τέλους. Δεν μπορώ να με φανταστώ να μην μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία και να κάνω κάτι άλλο. Γιώργο, έχει παίξει σημαντικό ρόλο ο κινηματογράφος στη ζωή μου από μικρή ηλικία, από τη μικρή μου, παιδική μου ηλικία. Πάντα ταυτιζόμουν και πάντα κάτι είχα να πάρω, να μάθω. Πάντα κάτι μου πρότεινε κινηματογράφος. Εδώ πάνω έπρεπε να είχα εργαστήριο εγώ, Γιώργο. Να βλέπω το τοπίο καθημερινά. Θα φέρνε καλή έμπνευση. Εδώ ξέρεις, θα είναι το μέρος που γεννήθηκε η Λίδα, έτσι λένε τουλάχιστον. Ναι. Ο βασιλιάς Θέστιος εδώ είχε το παλάτι του. Λέγαμε πριν, μου είπες ότι υπάρχει και κάποια φήμη ότι ήταν πυραμίδα εδώ το μέρος παλιά. Γενικά έχει μια ιστορία δεκάδων χιλιάδων ετών, έτσι. Ναι. Είναι σημαντικό μέρος εδώ. Πιστεύεις το έχει μοίρα τους τέτοια μέρη να εγκαταλείπονται από το χρόνο, από τους ανθρώπους? Νομίζω ναι, γιατί αλλάζουν τα πράγματα πάντα. Και πάντα θα αλλάζουν. Και οι τοποθεσίες και τα μέρη και οι άνθρωποι. Στην τέχνη μας λένε πολύ τώρα τελευταία ότι δεν βλέπουμε αντιδράσεις στα πράγματα από τους καλλιτέχνες, δεν βλέπουμε κάποια νέα κινήματα ίσως. Πιστεύω όμως ότι οι καλλιτέχνες πάντα είναι εκεί. Τώρα τελευταία μοιάζουν και αυτοί λίγο να μην φαίνονται, να είναι λίγο εγκατελειμμένοι κι αυτοί. Ναι, νομίζω γίνονται έτσι καλά πράγματα και κινήσεις γενικά έτσι στον κόσμο. Όχι τόσο στην Ελλάδα, μπορεί όχι τόσο εδώ στην Ελλάδα που ζούμε. Ναι, σε παγκόσμιο πλαίσιο κι εγώ εννοώ πιο πολύ. Σε παγκόσμιο πλαίσιο σίγουρα γίνονται. Εξέλιξη σίγουρα υπάρχει. Θετική, έτσι. Δύο μεγάλα προβλήματα που νομίζω ότι και τον καλλιτέχνη αναγκαστικά τον έχουν λίγο δέσμιο από ανέκαθεν. Το ένα είναι φυσικά η επιβίωση που λέμε συνέχεια και οι ταχύτητες με τις οποίες κινείται σήμερα η κοινωνία. Αυτές οι ταχύτητες τι σημαίνουν για τον καλλιτέχνη? Προλαβαίνει μέσα σε όλα αυτά να δημιουργήσει, να επιβιώσει, να... Νομίζω πάντα ήταν δύσκολο για ένα καλλιτέχνη να επιβιώσει μέσα από την τέχνη του. Αυτά επηρεάζουν, έτσι, παίζουν διάφορες συγκυρίες ρόλο. Λέγαμε πρόσφατα με μια ομάδα από παιδιά έτσι που σχεδιάζουμε τώρα αν θα τα καταφέρουμε και ένα νέο κίνημα σε σχέση με τη συμπόνια στην εποχή μας που νομίζω μας χρειάζεται αρκετά. Δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σου. Πετάει και ένα γεράκι από πάνω μας μικρούλι, λες να είναι καλό σημάδι. Πολύ καλό σημάδι. Και λέγαμε αυτό για τις ταχύτητες με τις οποίες κινείται η κοινωνία και ο κόσμος δεν έχει το χρόνο να σκεφτεί λίγο πραγματικά συλλογικά. Αυτό επίσης είναι ένα πρόβλημα. Όλοι είμαστε λίγο κλεισμένοι στα δικά μας, στις επιδιώξεις μας, στην επιβίωσή μας και ξεχνάμε ότι τελικά μαζί πορευόμαστε. Είναι βασικό στοιχείο, Γιώργο, η ενσυναίσθηση στον άνθρωπο. Έτσι, είναι το κατεξοχήν χαρακτηριστικό του ανθρώπου, η ενσυναίσθηση και η συμπόνια.
Πώς είναι για σένα το να παίρνεις αυτό το διαχρονικό και να το διαμορφώνεις σε κάτι νέο, σε μια νέα μορφή? Ναι, η διαδικασία αυτή ξεκινάει από μια ανάγκη που έχει σχέση με την ύπαρξη και την ίδια τη ζωή. Είναι κατά κάποιο τρόπο σαν να προσπαθώ να κατανοήσω τι είναι η ζωή, Γιώργο. Μέσα από την τέχνη. Μια κατανόηση της έννοιας τι είναι η ζωή. Ποτέ δεν πλησιάζει σε μια απάντηση. Απλά είναι σαν τροφοδότηση αυτό, σαν να ανατροφοδοτείται κάτι εσωτερικά. Ποιος πιστεύεις ότι πρέπει να είναι ο ρόλος της τέχνης σήμερα? Πάλι αυτό που σου είπα πριν έχει να κάνει με τον άνθρωπο, με τον συνάνθρωπο και πάντα σε σχέση με τη φύση. Δεν γίνεται να είναι κάτι άλλο, νομίζω. Η φύση έχει μέσα της βέβαια το φθαρτό στοιχείο, όμως εσείς οι γλύπτες προσπαθείτε πάντα να κατασκευάσετε με υλικά τα οποία θα έχουν μια διάρκεια στο χρόνο, θα υπάρχει μια διαχρονικότητα. Κάποιοι λαοί βέβαια έχουν άλλη λίγο προσέγγιση σε αυτό, όπως οι Αφρικανοί. Όμως τι σημαίνει για σένα το να ξέρεις ότι ίσως το έργο σου να έχει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής από σένα? Αυτό πώς το... Ναι. Γιώργο, νομίζω αυτή είναι η ματαιοδοξία ενός γλύπτη, ενός καλλιτέχνη που θέλει να μείνει στο χρόνο. Έχει να κάνει με τη ματαιοδοξία. Η ουσία είναι στη ροή, στην ενέργεια και στη ροή, στην κίνηση που έχει ζωή. Και όχι να αφήσει κάτι στους αιώνες των αιώνων. Όμως θα μείνουν τα γλυπτά μετά, δηλαδή θα τα βλέπει ο κόσμος και αφότου εμείς δεν θα είμαστε εδώ. Είναι αποτέλεσμα, είναι απόρρια αυτά όλης αυτής της διαδικασίας. Το ότι μένει κάτι και θες φυσικά να αφήσεις κάτι, έτσι να πεις στις επόμενες γενναίες, να πεις κάποια πράγματα, έτσι. Δεν είναι αυτός ο σκοπός όμως, Γιώργο. Η ουσία είναι στη διαδικασία, στο τι κάνω εκείνη τη στιγμή, όταν κάνω κάτι. Το παράξενο είναι βέβαια κάποιοι θα βλέπουν το όνομα Στούμπος από κάτω ή την υπογραφή και θα λένε τώρα ποιος να ήταν αυτός, θα ψάξουν εκεί στο ίντερνετ, δεν ξέρω αν θα βρούνε τίποτα. Είναι αστείο ότι θα έχουν, ας πούμε, το γλυπτό, αλλά ίσως να μην έχουν πρόσβαση σε σένα. Τι θα σκέφτονται άραγε για αυτόν που το έφτιαξε? Γιώργο, δεν επιδίωξα την αναγνώριση, δεν έχω επιδίωξει την αναγνώριση και τη φήμη. Ήταν κάτι που το έκανα από τη μικρή μου παιδική ηλικία, ήταν μια εσωτερική ανάγκη και έχει να κάνει με αυτό που είπες πριν, με τη συμπόνια, έτσι, με την ενσυναίσθηση, με τον συνάνθρωπο, με τον άνθρωπο, σε συνδυασμό με τη φύση, έτσι. Είναι και η γλυπτική, όπως και ο κινηματογράφος, θα έλεγα, μια πολυτέλεια για τον καλλιτέχνη. Δεν είναι το εύκολο της ζωγραφικής, το πιο οικονομικό δηλαδή, θέλω να πω, όχι εύκολο στην πραγματοποίησή του. Όλα ξεκινάνε από την ιδέα, αλλά είναι ένα ακριβό πράγμα, και η γλυπτική και ο κινηματογράφος. Πώς αυτό το καλύπτουμε, το κενό αυτό? Εναλλακτικά έχει αλλάξει αυτό, Γιώργο, σε σχέση με τις προηγούμενες δεκαετίες. Το ίδιο και στον κινηματογράφο. Δηλαδή με ένα κινητό, ας πούμε, τώρα θα μπορούσες να γυρίσεις μια ταινία. Με ένα απλό κινητό. Το ίδιο και στην γλυπτική, θα μπορούσες με απλά υλικά να δημιουργήσεις κάτι. Η αξία έγκυται στο γεγονός ότι δημιουργείς, ότι μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία. Ακριβώς, ναι. Όμως πάντα υπάρχει μια ιστορία. Με όποιο τρόπο εννοώ και να την πεις, η ιστορία είναι εκεί. Το θέμα είναι εσύ από ποια γωνία θα διαλέξεις να την πεις.
Ναι, είναι η πρόθεση σημαντική και το περιεχόμενο, θεματικά δηλαδή, έτσι, και στον κινηματογράφο και γενικότερα στις τέχνες, Γιώργο. Δεν είναι όμως πάντα έτσι κάτι συγκεκριμένο αυτό σαν εικόνα ή σαν στόχος. Έκανε εντύπωση αυτό που είπες πριν με τη συμπόνια και είναι κάτι που μου έρχονταν στο μυαλό το τελευταίο καιρό, σαν ανάγκη, κοσμική ανάγκη η συμπόνια. Άρα είναι επίκαιρο. Ναι, είναι επίκαιρο. Όχι μόνο επίκαιρο, δεν είναι τυχαίο που ταυτίστηκες, πώς να το πω, με αυτή τη... Προσπαθείς να πας σε αυτό που θεωρείς ότι είναι, όπως είπα, το λουλούδι μέσα στα γρασίδια. Συνήθως τα κινήματα είχαν ένα χαρακτήρα που αφορούσε την τεχνική, αλλά και την πολιτική στάση. Τώρα η συμπόνια είναι κάτι που ούτε πολιτική είναι, αλλά ούτε και ιδιαίτερα με το έργο έχει σχέση. Έχει σχέση ίσως με εμάς αναμεταξύ μας.